Παίζει να είναι κάνει καπό. Άμα είναι τα πόδια θα δώσουμε μελό. Θα κόψουμε το κεφάλι. Μπορεί να δούμε. Μελό, τα από πίσω, απλά να το βλέπεις. Καπόρι πέσει καλέ. Είναι καπόρι, γιατί αυτό που έκανε ρε φίλε, το τράβημα και το σταμάτημα, τουλάχιστον είναι 2-3 κιλά να γίνει φαΐ. Άμα το φέρουμε το δολό και το δολώσουμε, μια χαρά είναι. Έχει μπαταρία εσύ. Που λες άλλο μπορώ να κάνω να πηγαίνω ρε φίλε 2-3 μέρες να ψαρεύω δίπλα στους πιές και να μαζέψω εδώ 5-6. Μακάρι να βγάλω και 10. Θα κανονίσω μια μέρα, πάω μια ψάρευω. Είναι κοντά. Δεν θα θες μπρακό. Πάρω κερδιά στο χωριζά το τρομπάρο. Κάει και χέρι. Βλέπεις τίποτα ρε? Δεν βλέπεις τίποτα. Κάτι ασημένιο είναι. Ναι, ασημένιο βλέπω κι εγώ. Θες να είναι καμιά συναγρίδα. Για φέρ την κάμερα κοντά. Φτιάξε τη στο... Ψάρι είναι. Τσιπούρα είναι, άντε. Το είπα. Το είπα ότι είναι τσιπούρα. Για όχι. Βλάκα μας κάνετε. Συναγρίδι παίζει να είναι. Ναι, συναγρίδι είναι, μάγκες. Παιδιά, άχου. Διπλό ψάρι. Δύο τσιπούρες μαζί. Ναι, απίστευτο. Απίστευτο. Έκανες πάλι τα μαγικά σου, έτσι. Τι έκανα πάλι. Έκανες πάλι τα μαγικά σου. Πρώτη φορά τα βλέπουμε αυτά τα πράγματα. Έκανες πάλι τα μαγικά σου ρε Μιτσαρά. Εδώ. Τι έγινε ρε μαλάκι. Τι έχουμε ρε παιδιά. Κόντρα κάνανε ρε μαλάκι. Τι έχουμε ρε παιδιά. Γι' αυτό δεν τραβούσανε ρε τα ψάρια. Ναι. Κόντρα κάνανε ρε μαλάκι. Απίστευτο, απίστευτο. Το είδαμε κι αυτό, έτσι. Περνούσανε τώρα και μου τάρανε και δύο, Το είδαμε κι αυτό, Δημήτρη.
Αυτά είναι. Αυτά είναι. Διπλό στράικ ο κύριος. Δες εδώ, μαλάκα, δεν φεύγανε τα ψάρια με τίποτα. Με τίποτα βέβαια. Πραγματικά. Δες εδώ. Πιασμένη, αγκίστρι, αγκίστρι, αγκίστρι. Φοβερό 3 πράγμα. αγκίστρια πιασμένη. Αυτή είναι και καλά βγωμένη. Τι καβό είναι. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Πολύ ωραία ψάρια. Πολύ ωραία ψάρια. Μπράβο.